Στην εποχή εκείνη η εισβολή των ξένων ήχων και ρυθμών, τσατσά, μάμπο, σάμπα και δεν ξέρω τι κλπ, είχαν κατακλείσει την Ελλάδα και κυρίως την Αθήνα. Δεν μπορούσα να το υποφέρω. Γι' αυτό και άρχισα με τον αγαπητικό του Σκοπούλας, στο πεδίο του Άρεος. Έγινε το κουτρούλι το πανηγύρι. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι χιλιάδες, μυριάδες λαού μπαίνανε κάθε μέρα μέσα στο θέατρο, 1.500-2.000 άνθρωποι την μέρα, όρθιοι. Πήδαγαν μέσα στην πλατεία και πιανόντουσαν στο χώρο μαζί μας. Όταν ακούστηκαν πάλι τα όργανα, τα άργανα που λέμε στον τόπο μας, το νταούλι, η πίπιζα, το κλαρίνο, το βιολί, πεταγόταν ο κόσμος στην πλατεία μέσα και πιανόταν στο χώρο μαζί μας. Αυτό ήταν για μένα μια ικανοποίηση μεγάλη. Ήταν μια απάντηση ότι η ελληνικότητα δεν έφυγε από τον Ρωμιό και αρκεί να του την υπενθυμίσεις, να του υπενθυμίσεις την καταγωγή του. Υπάρχει όμως και αντίληψη που λένε ότι αυτά είναι παροχημένα πράγματα. Η έκφραση έχει εξελιχθεί και ότι αυτή η σύγχρονη ήχη ανταποκρίνονται σε σύγχρονες... Η εθνικότητα ενός λαού είναι παροχημένη. Είναι δυνατόν να παλιώνει ποτέ η εθνικότητα, η ρίζα, η καταγωγή ενός λαού? Και πώς θα ζήσει ο λαός αυτός? Απάνω σε τι στηρίχτηκε? Η σύγχρονη λαϊκή μουσική σε τι στηρίχτηκε? Στη ρίζα του λαού δεν στηρίχτηκε. Η ποίηση όλη η δημιουργία, πού στηρίζεται? Στις ρίζες του λαού μας δεν στηρίζεται. Η παγκόσμια δημιουργία πού στηρίχτηκε? Στις ρίζες της αρχαίας ελληνικής ιστορίας δεν στηρίχτηκε, δεν στηρίζεται.